Εκδήλωση για τον Βλαδίμηρο Μαγιακόφσκι πραγματοποιήθηκε στο ΚΑΠΗ Νέας Ερυθρέας, διοργανωμένη από την Επιτροπή Αγώνα Κηφισιάς, βασισμένη πάνω στη ζωή, το έργο και την εποχή του μεγάλου ποιητή και ζωγράφου της ρωσικής καλλιτεχνικής πρωτοπορίας, με τίτλο «Και παρακαλώ να λείψουν τα κουτσομπολιά». Με οδηγό μας τις τελευταίες λέξεις του Μαγιακόφσκι και προπαντός «Όχι κουτσομπολιά», τα συχαινόταν ο Μακαρίτης, προσεγγίσαμε τη σύντομη ζωή, την προσωπικότητα και το έργο του ποιητή του έρωτα, της Επανάστασης, του θεατρικού συγγραφέα, του φουτουριστή ζωγράφου. Με θέμα «Ο Μαγιακόφσκι» του Μίτσου Αλεξανδρόπουλου μίλησε η ομότιμη καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων Σόνια Ηλίνσκαγια, τονίζοντας την πνευματική συνάντηση των δύο λογοτεχνών μέσα από το έργο τους, καθώς και τις παράλληλες ιδεολογικές καλλιτεχνικές πορείες που χάραξαν οι δυο τους μέσα στον ταραγμένο 20ο αιώνα, έχοντας πάντα ως κοινό σημείο την κοσμοθεωρία της αριστεράς, παρόλο που έζησαν και έδρασαν σε διαφορετικές χρονικές περιόδους. Στα δύσκολα σταυροδρόμια του 20ου αιώνα, ενός Έλληνα επιζωγράφου, τον Μίτσο Αλεξανδρόπουλο, με έναν μεγάλο Ρώσο ποιητή, τον Βλαδίμηρο Μαγιακόφσκι. Μια συνάντηση πνευματικής φυσικά, καθώς ο Μαγιακόφσκι έδωσε τραγικό τέλος στην ζωή του λίγο πριν συμπληρώσει τα 37 του χρόνια, αυτοκτονώντας στη Μόσχα το 1930. Ο γεννημένος στην Αμαλιάδα Αλεξανδρόπουλος ήταν τότε μόλις 6 χρονών. Επίσης, διαβάστηκε ένα διαφωτιστικό κείμενο της εικαστικού Σοφίας Αλεξανδροπούλου με θέμα «Κυβοφουτουρισμός», το οποίο αναφερόταν στις σχέσεις του Μαγιακόφσκι με τα κινήματα της ρωσικής πρωτοπορίας, όπως επίσης και τις ιδεολογικές συγγένειες αυτών των καλλιτεχνικών κινημάτων με τις αντίστοιχες ριζοσπαστικές πολιτικές θεωρήσεις που γεννήθηκαν την περίοδο του πρώην μοντερνισμού. Τα παπούτσια, τα γάλματα από μπρούτζο, τα βαριά. Στα παλιά μου τα παπούτσια και του μαρμάρου η γαλифιά. Ας γίνει για όλους μας ένα μνημείο κοινό, ο σοσιαλισμός που εδραιώσαμε στη μάχη. Ακολούθησε απαγγελία ποιημάτων του Μαγιακόφσκι από τους ηθοποιούς Βασίλη Ρούσου και Μελέτη Γεωργιάδη. 2.000 ρούπια. Δώστε τα στην εφορία. Τα υπόλοιπα πάρτε τα από τις κρατικές εκδόσεις. Βγήκα στην πλατεία. Το τσουρουφλισμένο τετράγωνο φόρεσα στο κεφάλι μου κόκκινη περούκα. Φρύτουν οι άνθρωποι. Μέσα από το στόμα μου τεινάζει τα πόδια της αμάσιτη η κραυγή μου. Το αφιέρωμα έκλεισε με μια πολύ ενδιαφέρουσα παρέμβαση λόγου, εικόνας και μουσικής με τίτλο «Γιατί αυτοκτόνησε ο Μαγιακόφσκι», στην οποία σκιαγραφήθηκε η πολυσχηδής προσωπικότητα του ποιητή μέσα από αποσπάσματα κειμένων και ντοκουμέντων του ίδιου του συγγραφέα, αλλά και άλλων επιφανών προσωπικότητων που έγραψαν γι' αυτόν. Εσύ καλέ μου και μένα μια τουαλέτα να πάρεις. Μια τουαλέτα με ωραία κοσμήματα σένια. Να βγω κι εγώ η δόλια στον κόσμο, κοσμημένη, με σφυροδρέπανα σημαίνια. Στου επαναστατικού συμβουλίου το μπάλο, να έχω κι εγώ η καημένη πάνω, κάτι να βάλω. Και παλιέτες μας θα είναι οι πλατείες με τους τελώριους ανοιχτούς τους χώρους. Τις επανάστασης τις μέρες δεν τις τραγουδήσαμε ακόμα με το χιλιόχρονο βιβλίο του χρόνου. Έξω στους δρόμους, μέσα στα πλήθη, φουτουριστές, τυμπανιστές, της ρήμας η μαστόρη. Η σύνδεση ιδεολογίας και τέχνης πιστεύετε πως αφορά το σήμερα? Νομίζω ότι δεν είναι απλώς επίκαιρη. Η καιρή είναι πάρα πολύ δύσκολη και αν αποσυνδέσουμε την ιδεολογία από οτιδήποτε άλλο θα είναι κάτι πάρα πολύ σκληρό. Το θέμα είναι να την κάνουμε μαλακή για τους εαυτούς μας και για τους άλλους, για να μπορέσουμε να την περάσουμε πιο ευχάριστα και πιο ουσιαστικά, νομίζω. Οπότε θεωρώ ότι αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος. Η σημερινή παράσταση οπότε κινήθηκε σε αυτή την κατεύθυνση? Νομίζω ότι κινείται αρκετά, έτσι το εισέπραξα εγώ όταν διάβαζα το κείμενο και έτσι ελπίζω να μεταδόθηκε και στους από κάτω. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Πώς πιστεύετε πως συνδέεται με το σήμερα, ο Μαγιακόφσκι με το σήμερα? Δηλαδή γιατί αφορά το σήμερα? Πολύ μεγάλο βαθμό, δυστυχώς με αρνητικό τρόπο.
Δηλαδή σήμερα έχουμε ανάγκη ξανά η καλλιτεχνική διανόηση και οι διανοούμενοι γενικότερα να επανασυνδεθούν με τις πραγματικές λαϊκές ανάγκες. Και είναι φανερό ότι σε μια ζωφερή πραγματικότητα σαν αυτή που ζούμε στην Ελλάδα του μνημόνιου δεν μπορεί να υπάρξει πραγματικά ανατροπή αυτής της πορείας αν δεν βρεθούν ξανά η σκέψη και η δράση στο ίδιο χαράκωμα στην πλευρά των πραγματικών ανθρώπινων αναγκών των πολλών. Σας ευχαριστώ. Η Επιτροπή Αγώνων Κηφισιάς γιατί επιλέγει να κάνει ένα αφιέρωμα στο Μαγιακόφσκι? Πρώτον, γιατί είναι τόσο επίκαιρος όσο ποτέ. Όλες οι μέρες που περνάμε και η περίοδο που ζούμε θυμίζει αντικειμενικά συνθήκες παρόμοιες με εκείνες που γέννησαν το Μαγιακόφσκι. Όσο και αν μας φαίνεται περίεργο, όσο και αν μας φαίνεται μακρινό. Επίσης, ξεκινάμε από μια αντίληψη ότι δεν μπορεί να γίνεται αγώνας έξω και μακριά από την τέχνη. Το ένα τροφοδοτεί το άλλο και αυτό είναι πείρα που έχουμε πάρει από απλούς ανθρώπους, καθημερινούς, όχι διανοούμενους, σε όλες τις εξορμήσεις που έχουμε κάνει, είτε ήταν για τα εισιτήρια, είτε ήταν για τα διόδια, είτε ήταν για το μεροκάματο και τη συντάξη. Ήταν λοιπόν μια απέτηση κυρίως του κόσμου που μας πλαισιώνει και επειδή είχε τύχει κάποιοι από εμάς είχαμε δει στην παράσταση, είχαμε πει ότι κολλάει με τρόπο μοναδικό και στη δράση αλλά και στην επικαιρότητα τη σημερινή.